Καλημέρα, σύντροφε. Καλημέρα. Μιχάλης Βίδας, ο νέος επιθεωρητής του Υπουργείου Οικονομικών εξ αναδομήσεως. Μεγάλη μου τιμή. Καθίστε παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Καθίστε, κύριε. Τι θα πάρετε? Μια υπογραφή και να φεύγω, διότι έχουμε συγκέντρωση στην Νομαρχιακή Επιτροπή και πρέπει να πάω. Είπατε υπογραφή. Τι υπογραφή? Δεν μου λέτε, ξέρετε κάποιον βιομήχανο Απόστολο Αποστόλου? Και βέβαια το ξέρω. Είμαι πελάτης. Έχει όλα τα δικαιολογητικά που χρειάζονται για να πάρει το δάνειο που ζητάει εδώ και 2 χρόνια? Μάλιστα θα έχει. Έχεις πάει στο σουφλί? Δεν έχω πάει. Μήπως θα ήθελες να σε στείλω να κυνηγάς αρκούδες και να μαδάς κουκούλια? Δεν σας καταλαβαίνω. Βάλε την υπογραφή εκεί να πάρει το δάνειο ο άνθρωπος, επειδή δεν σου είπε ότι είναι της κλαδικής των μακαρονάδων. Βρε, ένα σοσιαλιστή βιομήχανο έχουμε και δεν θα τον εξυπηρετήσουμε. Μα ο Αποστόλου, από ό,τι ξέρω, είναι δεξιός. Ναι, στο καβάλο. Πώς. Ενώ στα φρονήματα είναι δικός μας, αφού είναι προσωπικός φίλος του Πρόεδρου. Αφού να φανταστείτε μακαρόνια όλα τρώει ο Πρόεδρος. Τότε να υπογράψω αμέσως και θα προωθηθεί αρμοδίως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.